Γράφοντας όσα δεν αρχίζουνε οι νύχτες. Είμαι στον ίδιο δρόμο, είμαι στην ίδια ρότα. Είμαι στην ίδια γειτονιά που ήμουν και πρώτα. Δείτε τι τρώει αρχικά ο Κώστας Μαλλιά της Σάλας. Τρώει μια κοτόσουπα. Αυτό δεν είναι ανάγκη. Μια κοτόσουπα, ο Τάινι ο Τσάκελ που πήρε μαγειρίτσα. Να υπενθυμίσω ότι έχουμε Οκτώβρη. Ο μήνας είναι Οκτώβριος. Αλλά γιορτάζει από τώρα το Πάσχα το παιδί. Έχει onions. Εντάξει. Παιδιά, επειδή είμαι vegetarian και το έχω ρίξει στην υγιεινή διατροφή, Ναι. τρώω ήδη υγιεινής μαζί με τη φίλη μου, πώς τη λέγανε αυτή, Δημητρίου. αυτή την Άτζελα Δημητρίου. Είσαι υγιεινός Ευρωπαίος πολίτης. Αυτή τρώει τις μπιντέδες και εγώ τα σκατά που έχει μέσα. Πάλι βρε βλάκα. Έχει και onion rings μέσα. Ω μαλάκα. Όχι. Κράτα την πίτσα έτσι, σήκωσε την και κράτα τη δίπλα στο κεφάλι σου για να συγκρίνουμε. Λοιπόν, νομίζω Φάγαμε το μπεργκεράκι. το άκι που το... ναι. Νομίζω ότι μας πυροβολήσανε με ακτίνα συρρίκνωσης. Αλλά πολύ λίγο. Αφού φάγαμε το μπεργκεράκι, τώρα θα κατεβάσουμε το πιτσάκι. Όχι, βάλτε στο κεφάλι σου για να δείξει τη διαφορά. Ναι, αυτό το όχι, κρύψε το κεφάλι σου. Κάνει φωτοπόμη και ένα κομμάτι πίτσα. Μια πιτσουλίτσα. Πάμε, καλή όρεξη. Ο Μάκης πήρε κάτι να φάει σαν γκούντις. Πήρα σάντουιτς με καφέ μπάλες από κρέας. Ενώ κανονικά να πούμε ότι έπρεπε να πάρεις Happy Meal. Ναι, τώρα θα βάλω τις μπάλες από κρέας στο στόμα. Και μαντέψτε, Δεν βλέπω την ώρα. οι υπόλοιποι την πήραμε. Οι υπόλοιποι πήραμε φυσικά Τσίκης. Ο οποίος συνήθως στα γκούντις παίρνει Happy Meal. Και είμαστε σε αυτό το μαγαζί το οποίο έχει πραγματικά τεράστια πράγματα να πάρεις, κρέατα και τέτοια. Και ήρθε η παραγγελία του και είναι αυτή εδώ πέρα. Κατηφορήσει. Φίλε, είναι γκουρμέ. Είναι αυτό εδώ το μπιφτέκι. Περίμενε. Είναι αυτό εδώ το μπιφτέκι. Τώρα Δείτε το είναι λίγο. γκουρμέ. Το ξενοδοχείο τώρα, το οποίο ξενοδοχείο είναι πάρα πολύ κοζί. Κοιτάξτε εδώ. Όλος του Τζέρεμι κάθε φορά. Έχει εδώ πέρα τον καθρέφτη, το στρογγυλό. Που πάει έτσι, είναι στρογγυλός. Και την τηλεορασίτσα εδώ την τετράγωνη που ούτε περιπτεράς δεν την έχει. Πρέπει να δείξεις τα εξής πράγματα. Πρώτον, πρέπει να δείξεις τη θέα που έχουμε από τον μπαλκόνι. Φυσικά που είναι σαν σχολείο πραγματικά. Στο ξενοδοχείο μας το κόζι. Έτσι. Και Σταματήστε τι κάνετε. Το υπεραγωγό. Δες πώς λέγεται η τηλεόραση. Τι? Δες πώς λέγεται η τηλεόραση. Τι μάρκα είναι. Α, Watson. Είναι το αντίστοιχο Datsun, μαλάκα στα μάξι. Το μπάνιο το οποίο είναι σαν ιατρείο. Ναι. Που είναι πράσινο, η κουρτίνα έχει πρασινίσει. Και για να το αποδείξουμε, έχει, κοίτα, έχει πράσινες χαρτοπετσέτες νοσοκομείου. Ναι. Αυτές που λέω στον μπραφ που πρέπει να σου στεγνούν τα χέρια για γαμάτι και κάνεις ψυχολογικά σκίτσα. Να, ας το κάνουμε λίγο. Εντάξει, δεν έχω Θα μπορούσε να είσαι ένας ψυχοπαθής αυτή. Δεν έχω τη σταγονίτσα του Πούτσου, αλλά κοίτα εδώ. Μείνει ψυχολογικό τεστ με μουτζούρες. Καλύτερο από το να βλέπεις σύλλα. Το χαμόγελο μετά. Πού είναι η μαύρη, Εκεί. επειδή είναι σε μορφή δίσκου, Αυτό. κάνει γκέλα. Το οποίο σημαίνει ότι είναι σαν το δίσκο της Ζήνας. Ναι, ο Watson. Μπράβο, ο Watson, ο βοηθός του Sherlock Holmes έκανε τηλεόραση. Ο Watson, αυτός έφτιαξε τις τηλεοράσεις. Σταμάτησε να κάνει τον γιατρό και κάνει τηλεοράσεις. Κάθε ιατρείο μέσα. Βαρέθηκε να είναι τσιγυράκι στην Κίνα και φτιάχνει τηλεοράσεις ο Watson. Sherlock Holmes απέτυχε. Βαρέθηκε να είναι τσιγυράκι, βαρέθηκε να παίζει δεύτερο βιολί στο Sherlock το Holmes. Sherlock απέτυχε. Και του λέει fuck you please γιατί είναι και Άγγλος και πιο ευγενικός. Να σου πω, αυτός ο καθρέφτης δεν έχει παίξει σε πολλά θρίλερ. Σε αυτό κοίτα το. Ναι. Κοίτα το. Κάθομαι και κοιτιέμαι. Στην κατάρα ξέρω εγώ. Κοιτιέμαι και από εδώ ξέρεις, βγαίνει ένα κεφάλι. έτσι από εδώ, περίμενε, έτσι σε τέτοια φάση, εδώ έτσι. Κάτω μια ρεμάκι. Ναι. Δεν από πίσω που και βγάλει ένα κεφάλι. Ναι, για έλα. Να δείτε λίγο τη θέα εδώ πέρα. Είναι λες και είμαστε στο Κουρδιστάν. Και εδώ είναι ο πίνακας. Γιο. Είμαι ο καλύτερος. Γιο. Είμαι ο Τζέρεμι και κάνω freestyle. Γιο. Και ασχολούμαι με ένα πίνακα για 3 ώρες. Γιο. Νομίζω ότι αυτός ο πίνακας, φίλε, στο δικό σας δωμάτιο είναι ίδιο με το δικό μας. Και θα το διαπιστώσω τώρα αμέσως. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα
Και λίγο κόκκινο εδώ. Για να δούμε, πάμε γρήγορα στο άλλο. Να το συγκρίνουμε. Τουλάχιστον η ζημιά πλέον είναι 1 ευρώ. Πού είμαστε? Γαμώ, το χάθηκα. Εδώ είμαστε ρε μάγκες. Α, εδώ είμαστε. Εγώ τόσο. Και ναι, είναι ο ίδιος πίνακας, ρε μαλάκα. Όλα τα δωμάτια έχουν τον ίδιο πίνακα. Πάμε να φύγουμε. Πάμε να φύγουμε. Όλα τα δωμάτια έχουν τον ίδιο πίνακα. Είναι απάτη. Fuck this. Έτσι μαλάκα. Τρασάρουμε ξενοδοχεία εδώ πέρα. Είμαστε rockstar. Έτσι. Αυτή είναι η βαλίτσα του Τζέρι, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Και κλασικά μαλάκα. Θέλω να δω ότι ο Τζέρι θα το δει το βίντεο. Έλα ρε μαλάκες, κόφτε τώρα. Μου κολλάτε την βαλίτσα μου. Είμαστε στη Θεσσαλονίκη, μου λες δεν γίνεται. Να ξανά είμαστε μαζί, πως αποκλείεται. Και περνάμε κάπως έτσι. Και ακούμε Παντελίδη. Πως αποκλείεται και πως Λύνομαι. Μου λες δεν γίνεται. Φίλοι κάποια γίνεται. Έλα μεταλλά, έλα, παραδέξου το. Δεν τραγουδάει, παιδιά. Για τραγουδάει, ετοιμάζουμε τώρα ντουέτο για να ξέρετε. Μου λες δεν γίνεται να ξαναείμαστε μαζί, πως αποκλείεται και εγώ το μάτια γίνομαι. Πηγαίνουμε προς το Δημότυχο Και κάθε μέρα θα κάνουμε ένα freestyle για κάτι. ένα diss. Ένα diss σε Σήμερα κάποιον. έχει σειρά Κώστας Μαλιάτσης. Κώστας Μαλιάτσης. DJ, Ρίχτω. ρίχτω. Ας εδώ αγαπημένο beat να πέσει. Λοιπόν, αυτό είναι για όλους τους περιπτεράτες εδώ στα βόρεια, οι οποίοι έχετε ξεχάσει ένα πολύ σημαντικό κανόνα και η παιδί Αθήνα να σας το θυμίσει. Λοιπόν, περιπτερά από το βορρά θέλω beat τρελό, εξωπραγματικό, να έχει έρθει κατευθείαν από το διαβολό. Για να σου πω βρε βλάχο, γιατί δεν έχεις μίλκο γάμο το χνό, γιατί δεν έχεις μίλκο στο ψυγείο αυτό. Τρέχω από περίπτερο σε περίπτερο για να βρω, δεν βρέχεις. Άκου τον κανόνα πως πάει, κανόνας 1 βάλε μίλκο στο ψυγείο μωρή κυρία, κανόνας 2 κοίταξε να δεις, αν δεν βάλεις μίλκο θα έρθω εκεί και έτσι θα το δεις. Word! Σειρά του Μάκιους, του Μιχαλάκη να κάνει freestyle. Ποιον? Απάνω σε αυτό το beat για να δούμε τι έχει να απαντήσει στον Κώστα Μαλιάτσης άλλα. Λοιπόν, ακούστε, πηγαίνουμε Δημότυχο και... Έλα ρε μαλάκα! Ήμασταν τρίκαλα και που ξυπνήσαμε πάλι καλά και πήγα κάτω στο φωτογράφο για να δω τους στίχους μου να τους γράφω και είχε στη βιτρίνα μια TV που έπαιζε γαμήλια βίντεο και λοιπόν κάνω το... είναι ανίδεο και... Μαλάκα είναι δύσκολο, πώς το πούτσο το κάνετε, είσαι τρελή. What the fuck. Είμαστε στα παρασκήνια και κάνουμε freestyle από τα παρασκήνια μπροστά στον κόσμο. Δώσε κάτι πιο γκρουβάτο ρε DJ, κάτι πιο γκρουβάτο να πει το beat. Και χώνουμε beats μέσα στο κοινό από εδώ. Από backstage, για να μας βλέπουν και για να μας πετυχαίνουν οι ντομάτες. Έτσι ακριβώς. Και προχωράμε εδώ στον πεζόδρομο κάνοντας freestyle. Μάικ στα μικρόφωνα, υγράνε το μουνιά. Έρχομαι με freestyle να σας γαμίσω τα μουνιά. Γιατί κάνω την ίδια λέξη ρήμα 2 φορές. Είμαι ο Μάκιους και πίνω ναργιλές. Εδώ μαζί με Μαλιάτσι, Τάινι και Χατζηπαναγί. Είμαστε στην Άρτα. Μάτι Παναγί, δικό σου. Λοιπόν, Χατζηπαναγί, εσύ που οδηγάς το αμάξι και έχει μέσα 4 καβλιά. Α, είναι και ο Τζέρεμι, συγγνώμη παιδιά. Λοιπόν, ακούστε πως πάει. Αυτό, χωρορίμα καυτή και τα πόνο στο λεπτό. Δίνω πάσα τώρα εγώ στο λυρικό. Δυνατό παίχτη, το τάκ. Εμένα. Λοιπόν, χώνω και λέω στο λεπτό το Μαλιάτσι μάγκα μου, το γαμώ εγώ. Γιατί ξέχασε το δικό μου το καβλί, αλλά ξέχασε εχθές πως του γάμαγα το μουνί. Κοίταξε να δεις τώρα πως πάει το beat. Προχωράω και με τη νίκη περπατάω. Γιορτινά, κι ας μην έχω φτερά. Ποιος ροχαλίζει τώρα, Μάκιος? Ποιος ροχαλίζει? Εγώ ροχαλίζω. Εγώ.
Ναι, ίσως είναι. Είμαι εδώ με το φίλο μου το Μάικ. Το φίλο μου το Μαλιάτσι. Σήμερα δεν ξέρω ρε φίλε. Σήμερα έχω κέφια, σήμερα είμαι χαμογελαστός. Αχα. Δεν ξέρω πώς θα κρατήσει. Τόσο κράτησε. Μετά θυμήθηκα τις μούρες σας. Κοίτα εδώ και. Κοίτα εδώ, ένας, δύο. Κάπου Εριστιάδα, Αλεξανδρούπολη, κάπου ενδιάμεσα τέλος πάντων. Έχει παντού ομίχλη άμα δείτε. Βλογκάρι στο vlog. Ναι. Αυτή τη στιγμή έχουμε 2 vlog ταυτόχρονα. Vlogception. Έτσι, vlogception. Με θυμάσαι ρε πούστη. Μαλάκι. Τι πέφτει και τι. Όχι ρε μαλάκα. Nice. Όχι ρε μαλάκα. Τι αρντάν είναι αυτό ρε μαλάκα. Μαλάκα είναι εκπληκτική πολυθροατή. Φαντάσου να γαμάς αυτόν τον καναπέ μαλάκα. Απίστευτο. Είναι μονός casting couch. Κάτσε να δεις πόσο τέλειος είναι, σε παρακαλώ. Περίμενε. Θα μπορούσε να ήταν το σπίτι σου. Μπορώ να κάνω την παράσταση από εδώ. Είναι όλος ψηλαφίζεται. Είναι πολύ καλό. Πού το βρήκε, πώς. Τι φάση, τι φάση. Ο μαγνήτης μαλάκα. Σαν τεράστιος μαγνήτης είναι. Ναι μαλάκα. Γαμάει. Κάτσε μαλάκες. Ρε μαλάκα δεν είναι σαν και αυτό που είχε ο Μάκη για να κοιμάται το αμάξι. Ναι μαλάκα. Εντάξει τώρα θα κοιμηθώ. Παιδιά τώρα μπορώ να κοιμηθούμε. Πάλι μου Μάκη, εσύ μαλακές. Έτσι. Σκολάτε. Σπάσαν τα γυαλιά μου. Ωου. Πού πήγαμε. Από το πολύ αρντάν. Μάκη να κατουρίσει το κάτω. Σταματήσαμε εδώ μέσα στη μέση της γέφυρας, όπως βλέπετε, για να κατουρίσει ο Μιχαλάκης εδώ ο Μάκης. Για να το κάνεις σωστά πρέπει να βγεις απ' έξω. Όχι. Πρέπει να σκύβω πιο ελεύθερο, μαλάκα, εσένα είναι στο ύψος σου κάτω. Κοίτα πως το δουλεύουμε εδώ πάνω. Είμαι μέσα στη μέση της Εθνικής. Θα περάσει κανένα boxster τώρα και ας σου πω εγώ. Ο φίλος Μαλιάτης μας ακολουθεί σήμερα με άλλο όχημα από πίσω γιατί δεν χωράνε πλέον τα nerf στο πορπαγκάζ και ξεφορτωθήκαμε το Μαλιάτσι και μας ακολουθούσε, αλλά είναι ηλίθιος μαλάκα και γιοτάς. Μπράβο μαλάκα. Κοίτα εδώ. Σαν τα μούτρα το έκανες μαλάκα, μουνί το έκανες. Έχω κολοφτιάξει φίλε, έχω βάλει κολτσέρβα στην εξάτμιση για να κάνει μπρρρρρρρ μαλάκα. Να κάνει γκλίνγκι-γκλόγκα. Και έχει μείνει στα 3.816 χιλιόμετρα. Αυτό το τρακτέρ δεν είναι τρακτέρ, αυτό το τρακτέρ είναι ταξί μαλάκα. 3.000 χιλιόμετρα τρακτέρ. Σώπα ρε μαλάκα. Απλά εδώ βρήκα σε μια λακκούβα και ψιλογαμήθηκε η ζάντα, αλλά θα το φτιάξω. Ναι ρε εντάξει, κοίταξε. Εδώ, Ρε, αυτό λίγο να το τρομπάρεις με το εργαλείο. Έχω μια πολύ καλή λυφή να σου δώσω μετά. εδώ έχω μια λιφούλα, θα πετάξουμε εδώ πέρα και θα είναι κυριλέτ. Ρε, λίγο αντισκοριακό ψεκάζει και μπογιάκι είναι εντάξει. Αλλά Κομπλέ. θα σας φτάσω. Ξεκινήστε τώρα σε 3 χρόνια θα έρθω να σας φτάσω. Έγινε. Ρε φίλε, τι παίζει. Στη Βόρεια Ελλάδα είναι τόσο κοντά στη Βουλγαρία που και να πάμε πλέον τα πέτσινα, τα δερμάτινα τα παρατάνε στο δρόμο ρε μαλάκα. Πάνε όλη η Βουλγαρία, παίρνουν δερμάτινα και μετά τα αφήνουνε. Κάνουμε όλα για πλάκα. Με θυμάσαι ρε πούστη. Έτσι. Μαλάκα, τι είναι αυτό? Πιου. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα? Ο Τζέρεμι ανακαλύπτει τη φύση. Μη δαγκώνει ρε. Λοιπόν, και αφού χιλιοϋπόθηκε αυτό το McDonald's που μας έπαιξε τα αρχίδια ο Μάικιος με τις καρτούλες McDonald's και τα φυλάδια McDonald's και το μαγαζί McDonald's, το οποίο είναι αυτό εδώ πέρα. Βρισκόμαστε στα McDonald's. Μέσα έχει πάει ο Μιχαλάκης ο Μάικιος. Το παιδί μας. Σήμερα θα κοιμηθεί στο πάρκο του. Γιατί ήταν άτακτο και αν δεν κοιμηθεί στο κρεβάτι. Σε αυτό το πάρκο, ναι, που θα δείτε ευθύς αμέσως. Και θα πέσει το κρεβατάκι του τώρα. Το μπάρμπα του, το θείο του, το Τζάκαλ, είναι δίπλα-δίπλα και του παραγγέλνει McDonald's για να φάει. Ναι, ο θείος Θανάσης είναι εκεί πέρα. Ο Μιχαλάκης δίπλα. Και να το χαίρεται τώρα χαρά που θα πάρει το Happy Meal ο Μιχαλάκης. Πήραν McBacon. Δεν ξέρω οι υπόλοιποι θα κάνουν. Εγώ πήρα McBacon. Πήρα McBacon, αλλά άκου, μου λέει είναι McBacon με δικιά μας μαγιονέζα. Τι είπε ρε. Άκου λίγο. Μαλάκα, χτυπάνε τα αυγά. Τσεκάρε λίγο, άκουσες το μοπέδ. Λέω κατευθείαν είναι ένα McBacon. Τι λέει ο Μιχάλης, τι έχει.
Σαφώς δεν ρωτά ένα τέτοιο McDonald's ή το McBacon μέσα. Απλά θες να το πάρεις. Και λέει, έχει δικιά μας μαγιονέζα. Δικό μας μπιφτέκι. Δικό μας ψημένο μπέικον. Το μπέικον τι το σπάσαν το γουρνό. Και κέτσαπ. Και της λέω. Δικιά της κέτσαπ. Και μου λέει και ό,τι άλλο θες να βάλεις. Δεν πειράζει άμα θες McBacon. Κάτω πώς θες εγώ, φτιάξτε μόνος σου. Εδώ πέρα έχουμε ένα πάρα πολύ. Έχουμε ένα πάρα πολύ ωραίο ποτάμι. Και πάμε να δούμε τώρα το ποτάμι. Σταματήστε να παίζετε. Παίξτε και με το Μιχαλάκι, μην παίζετε μόνο μόνοι σας. Γιατί δεν το παίζετε το Μιχαλάκι? Γιατί ο Μιχαλάκης έχει μια δουλειά. Πού πας Μιχαλάκι εδώ πέρα? Μάντεψε. Πάμε να ακολουθήσουμε να δούμε τι κουράδες βγάζει αυτό το παιδάκι. Πάμε στο ποτάμι! Στο ποτάμι θέλω να πάω! Εκεί είναι το ποτάμι, παιδιά. Πάμε. Εδώ πέρα στο δάσος που σταματήσαμε και έχει μονοπάτι για να πάμε στο ποτάμι εκεί πέρα που τόσο πολύ θέλαμε. Λοιπόν, είναι δύσκολα τα πράγματα. Εδώ, ακολουθώ τις ροδιές. Θα τα καταφέρουν οι ήρωες μας να φτάσουν στο στόχο. Να σου γαμίσω. Ένα βήμα τη φορά θα κάνει. Μαλάκα. Και από εδώ πως πέρασε. Μαλάκα πώς... Τι έγινε ρε μαλάκα, κυκλωθήκαμε. Δεν πέρασε από εδώ σίγουρα, δεν γίνεται να το πέρασε Μιχαλάκι. Πώς πέρασες βρε μαλάκα. Να το. Πώς πήγαινες έτσι ρε μαλάκα. Μαλάκα έτσι πρέπει να περπατάς. Να το. Καλή. Εδώ είναι το μονοπάτι. Λοιπόν, συνεχίζουμε την περιπέτειά μας εδώ στο μονοπάτι του τρόμου. Δεν ξέρουμε ακόμα τι εκπλήξεις μας επιφυλάσσονται. Εδώ παλεύει με τα κλαριά ο Κώστας Μαλιάς. Λοιπόν, για να δούμε. Να σου γάμισω. Τα παιδιά έχουν βγει έξω να κατουρίσουν, What the fuck. Πάμε Τζέρεμι, φεύγουμε! Go! Τρελό. Δεν έχει σημασία τι πουλάς. Γιατί να δει ο κόσμος τι πουλάς ή τι είσαι. Αρκεί να έχεις μια ταμπέλα με το όνομά σου. Εντάξει. Να είσαι Σπύρος. Στα αρχίδια μας, φιλέ. Δεν μας νοιάζει αν θέλεις να αγοράσεις αυτό που πουλάμε γιατί δεν ξέρεις τι πουλάμε. Πουλάμε αέρα του Νάση του Σπύρου. Είμαστε τον Νάση ο Σπύρος. Τελείωσε, το 97. Λοιπόν, είμαστε εδώ πέρα στην Άρτα και τρώμε σε ένα σουβλατζίδικο όπως δεν έχουμε φάει, μόνο αυτός ο μαλάκας δεν έχει φάει και τσεκάρετε τι τρώει απέναντί μας. Έλα μάγκα, θέλω λίγο κέτσαπ. Έλα, κλαμπ σάντουιτς. Γουστάρω το κλαμπ σάντουιτς, είναι τρελό, έχει τρελό. Αυτή την οδοντογλυφίδα να μην είχε να με τρυπάει στο μάτι και θα γαμούσε. Γιάμι. Θα πιει κάτι με το τσίκι σιγάτα. Μόνο στο μονοπιό, κυρίες και κύριοι. Λοιπόν, αυτή εδώ η ξύγα που γίνεται τώρα δεν μπορεί να το πιστέψει ούτε η ίδια. Τι κάνεις? Αυτή την απόσταση από την τράπεζα μέχρι εδώ πέρα θα την έκανε σε 2 μήνες. Και τώρα χάρη στα στιβαρά μου μπράτσα θα πηγαίνω σε 3 λεπτά. Έτσι. Τζέρι, παίξεις να της πεις κάτι. Παίρνει εδώ. Χελώνα. Τι τσουτσέκι παριστάνεις. Τι Χελώνα. Τι τσουτσέκι παριστάνεις. Λοιπόν, πρέπει να βρούμε ένα παρκάκι κάπου, μαλάκα, γιατί ήταν στη μέση. Η Χελώνα αυτή ήταν στη μέση του δρόμου και την πήραμε εμείς σαν ήρωες που είμαστε εδώ. Γιατί πάμε σε ένα πάρκο. Την πάμε σε ένα πάρκο. Εγώ το βράδυ θα βγω live με αυτή τη Χελώνα. Πάμε για μια συνέντευξη τώρα. Θα την πάρουμε μαζί μας τη Χελώνα στο στούντιο. Θα τη βάλω στη γλαστρούλα, ναι. Τι λες μαλάκα εγώ κολόβλαβος εδώ. Τόνουμε το κρεβάτι μας από τον Τζέρεμι. Πήρα το καλό κρεβάτι γιατί έτριψα το πουλί μου σε ό,τι σκέπασμα υπάρχει. Έχω να κάνω μεγάλη ένσταση. Είναι μεγάλη συμβουλή. Διότι εγώ βρισκόμουν μέσα και είχα αφήσει τα πράγματά μου τα οποία είναι αυτά εδώ πέρα σε αυτό εδώ το κρεβάτι. Και μετά ήρθε ο Μάικιος. Και μετά ήρθε ο κύριος από εδώ πέρα που βλέπετε. Έτριψε την ψωλάρα. Και τον βλέπω εκεί να κάθεται. Και του λέω: τι συμβαίνει, Μάικιος, αυτό είναι το κρεβάτι μου. Δεν είναι το δικό σου.
Τώρα πια εγώ Και χρησιμοποίησα. πλέον έβγαλε την ψωλή του έξω, την έτριψε στα σκεπάσματα που θα κοιμηθεί. Για να βεβαιωθώ ότι ο Τζέρεμι θα συχαίνεται και δεν θα μου το καπαρώσει. Και για να πάρω τώρα εγώ αυτό εδώ το κρεβάτι. Παιδιά που σκοπεύετε να πάτε πενταήμερη. Είναι φασισμός αυτό το πράγμα που Είναι. έκανες. Θα σου πω ψέματα. Είναι φασισμός Είναι. και θα πρέπει να τιμωρηθεί σκληρά. Θα βλέπει 5 άτομα με τις πούτσες έξω στο διάδρομο του ξενοδοχείου. Και καλά ποιος θα προλάβει το κρεβάτι, ξέρω εγώ. Με την ψυχή έξω, μαλάκα. Ο Τάινι θα την βγάζει από το αυτοκίνητο. Αυτό είναι το δωμάτιο που μας αξίζει. Αυτό είναι το δωμάτιο. Την ταράτσα του μυαλού βλέπω τα πάντα από ψηλά. Ανοίγω το παραθύρο. Μια μαλλιά της εδώ πέρα, έχουμε φτάσει στο Αγρίνιο, παίζουμε στο bedroom. Είναι μαγαζάρα φοβερή. Βέβαια είχαμε κάποιες νίκες στο δρόμο και ο Μάκης σταμάτησε το stand-up, αποφάσισε να το κόψει και βρήκε καινούργια δουλειά. Σήμερα για να ξυπνήσουμε τον Μάκιο θα τραγουδήσουμε Μαρτάκι. Έχεις κάτι που εγώ τρελά γυρεύω. Έλα κρατάμε σφιχτά, ξέχνα το μετά. Απλά αφήσουμε τα μάτια σου κλειστά. Αχα, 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 damn, damn, damn. Damn, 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 damn. Αν θέλεις κάτι, αυτή είναι η στιγμή. Έλα κοντά μου, πιο κοντά μου, ναι. Ακόμα σε ζητώ και σε θέλω πιο πολύ. Είσαι εσύ η Ανατολή στη ζωή μου τα ξενύχτια. Σε σκέφτομαι συχνά και να έρθεις θέλω ξανά. Είναι η πρώτη μου φορά. Good morning bitches. Yeah! Κολάρα, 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 κολάρα! Είμαστε στην Άρτα και βρισκόμαστε στο ξενοδοχείο. Τι κάνει ο παράλυτος ρε μαλάκια? Είχα τόση ώρα με τα φώτα. Good morning bitches! Yeah! Καπλώνω τα χέρια για να πιάσω τα σύννεφα. Όχι, πακέτο. Έχετε που κάτι Κομματάκια. Κανονικά. Έχετε μπουγάτσα με κεριά? Ναι. Κεριά. Κεριά. Ναι. Τι κεριά? Όχι. Μήπως με κοιμά. Α, όχι, με κεριά ήθελα εγώ. Το τέτοιο, το κερί από το μέλι. Εσύ τι πήρες, κρεμά? Ναι. Αλλά βάλτε το αυτό. Κρέμα δεν πήρα. Κρέμα δεν πήρες. Κρέμα πήρες, έτσι. Έτσι. Εμένα θα μου βάλετε 2 μερίδες. Σε ένα χαρτί. Σε ένα χαρτί. Γιατί από ό,τι βλέπω είναι λίγο σφιχτές. Α, φαίνεται ωραία, έτσι. Τσέγαρε εδώ. Είμαι σίγουρος. Θα πιείτε κάτι με το τσίκις? Α, μπορεί, μισό να δω. Πήρες μαζί με την πίτσα και 3 τυροπιτάκια? Για 3 τυροπιτάκια από αυτά που παίρνουμε στα πάρτι, ξέρεις αυτά που Εγώ θα ήθελα 3. Θα ήθελα ένα τυροπιτάκι, ένα ζαμπονοκασαροπιτάκι και ένα λουκανοπιτάκι. Να σου πω και ένα λουκανοπιτάκι, δεν πήρες? Ένα από όλα θα ήθελα. Να σώθω, μου λες δεν γίνεται να ξαναείμαστε μαζί, πως αποκλεί. Λοιπόν, περπατάμε στα στενά και υποχθόνια σοκάκια της Κατερίνης και οδεύουμε προς το μαγαζί στο οποίο θα κάνουμε το live. Λοιπόν, είμαι πολύ hardcore και εκτός από αυτό είμαστε στην Κατερίνη, στον ηλεκτρικό σταθμό και πάμε προς Αθήνα. Κάνε και εμένα ρε, να πούμε στο βίντεο που κάνουμε. Έλα να βγάλουμε εδώ το φιλάρα. Γουστάρι. Για πες το όνομά σου, πώς σε λένε? Με λένε Αλέξανδρο Βαστάζο και είμαστε στα τρένα και θα φύγουμε ρε. Θα φύγουμε. Πού είμαστε, Μάικ, πού είμαστε? Στα τρένα. Στα τρένα! Στα τρένα! Τρελάθηκε ο... Αφού δεν γάμισε, δεν θέλω να σας δω τόσο πολύ και σας βρήκα εδώ τώρα. Πάει στην καρδίτσα εδώ πέρα, το θύμισα με το όνομά σου. Αλέξανδρος. Αλέξανδρος, ναι, το ξεχνάω συνέχεια. Λοιπόν, και πάμε τώρα που λέτε στην Αθήνα για να λήξει αυτό το συνεχόμενο Με το Μανιάτσι είμαστε μαζί. tour Ο που μικρός κάναμε. είναι στο βαγόνι 3.
Αυτό θα μπει στο Ιντερνετ. Αυτό θα μπει, ναι. Όχι, το θα μπει. Μην το κόψετε. Αυτό έχει ήδη μπει. Πατάνε like αυτή τη στιγμή. Κοιτά, πατάνε like. Καλά, με μένα θα πάρουμε πολλά. Πατάνε like. Τι θα γράψουν από κάτω. Τι θες να γράψουν από κάτω, Αλέξανδρε? Έχεις κάποια κοπελιά, έχεις που γουστάρεις? Όχι προς τον παρόν, αλλά θα βρούμε. Για τη Μαρία πες. Για τη Μαρία. Έτσι. Μαρία, έτσι και δεν κάτσεις τον Αλέξανδρο. Έτσι και δεν κάτσεις τον Αλέξανδρο. Το βλέπεις? Έτσι και δεν κάτσεις τον Αλέξανδρο. Θα γίνει μεγάλη φασάρια. Θα έρθω εδώ πέρα στα τρένα στην Κατερίνη. Από πού είναι η Μαρία? Πού είναι η Μαρία, πες μου τώρα. Αυτή, έλα ρε, όχι. Αυτή είναι άλλη. Λοιπόν, άντε σας κλείνω τώρα γιατί... Αυτό είναι το εισιτήριό μου. Και κάθε φορά που πέφτω, απλά ελπίζω σε ένα αύριο καλύτερο από σήμερα. Όσο υπάρχει το χαμόγελο, υπάρχει ελπίδα. Αυτό στις δύσκολες καταστάσεις.